καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Roblox Brookhaven, αλλά θα είμαστε μαύροι ανθρωπάκια και θα κλέβουμε τράπεζες από όλο το Brookhaven. Ναι, και περίμενε λίγο, όχι. Εγώ, όπως ξέρετε, είμαι η Roblox Challenge. Και εδώ το Capybara Roblox. Και από εδώ είναι το Roblox Capybara. Πιστεύω όλοι γιατί ξέρετε. Και γι' αυτό πάμε να ξεκινήσουμε. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Πάμε στην αυτή. Ένας κύκνος δεν έκανε Ωραία. τάξη. Δεν φαίνομαι καν καταρχήν. Ούτε το Roblox Capybara δεν φαίνεται. Αφού είναι μαύρο το καθίσμα. Ωραία. Περίμενε λίγο να φρενάρω, να βάλω μαύρο χρώμα. Μαύρο όλο. Τώρα και φωτιά να βάλω. Όχι. Μας καταλάβουν, ρε. Βάλτε το όλο μαύρο. Μόλις είπα. Έλα, Ζήκη, τώρα προχώρα. Καλύτερη μουσική του κόσμου. Ναι, καλύτερη που στη βρήκα. Ο Capybara εκεί. Ρε τρέχα. Θα μας πλάσουν. Θα μας πλάσουν. Ναι, ρε, χαμήλωσε το, μην το έχεις 200. 200 το έχεις. Ναι. Ωραία, παιδιά, θα σκοτωθούμε επειδή το Roblox Capybara. Άρα, σταμάτα ρε, βγάλ' το αμάξι. Τώρα που θα κάνουμε σπίτι για να έχουμε Α, ναι, άρα είναι. Capybara θα σπουδάσω. Δεν είναι Capybara. Έλεος. Ωραία, λένε σε μερικές πλάσεις έρχονται πράγματα του Capybara. Αυτό είναι η τσάντα που φοράει. Έλεος. Έλεος, το πιο ωραίο σπίτι. Τι κάνεις? Μέσα! Όχι, δεν μπορώ. Σβήστο. Γιατί? Σβήστο. Όχι. Ναι. Ωραία. Τι ωραίο που πάρθα. Τι ωραία, έλα πάμε τώρα να κλέψουμε. Έλα από εδώ. Καλά. Να χωθούμε. Κάτσε λίγο. Να χωθούμε στο σπίτι. Κάτσε, πάρ' σακούλα για να χωθούμε στο σπίτι. Κάτσε, Να μην πάρει λείψει αυτό. και βόμβα. Εσύ θα έχεις την βόμβα. Κρεβάτι μου. Αφού έχουμε πάρει τη σακούλα, ρε, Νίκη, μας κορυδεύεις. Περίμενε, θα πάρω και κρεβάτι. Κάτσε, μερικοί στο Brookhaven έχουν ανοιχτή την πόρτα. Για να δω, αυτή την έχει. Ναι, Ή αυτός. δεν είναι τόσο τέτοιο. Ναι. Κάτσε λίγο ψυχικά. Γιατί δεν έχει και πολλούς μαύρους, εντάξει κανείς. Έλα, βάλε βόμβα. Πού είναι η βόμβα? Εδώ. Ωραία. Πάμε. Μην πήρες πιστόλι. Πήραμε τα λεφτά, πάμε. Θα μας πιάσει αυτός. Δεν θα έρθει τέτοια ειδοποίηση, το ξέχασα τελείως. Δεν θα έχουμε ένα βανάκι. Πάμε, όχι. Πάρε αυτό απλώς και μπες στο μαύρο έτσι πορπαγκάζ, δεν θα σε φύγουν. Με το skateboard τα λένε και με τα γυαλιά σου μπορούν να μας βρουν. Ωραία. Αυτό είναι μέσα αυτή, ρε. Αλλά πες εκεί. Όχι. Πάμε από την πίσω μεριά πάμε. Αυτός είναι στο σπίτι, είναι εκεί πίσω. Πάμε εδώ. Έλα εδώ, πάμε πάνω στο πέτει και χαρά. Κάποιος είναι έξω. Τι φοβάμαι. Πάω από εδώ. Περίμενε λίγο, γιατί με τρομάζεις. Είπα το όνομά σου. Έλεος. Παιδιά, με μπέρδεψε με ένα όνομα. Άντε με πει Roblox Helen. Συγγνώμη, Ελένη. Αφού έχω πει η Ελένη. Ναι, με μπέρδεψε. Όπα, με βρήκε η μάνα της, ρε! Με βρήκε η μάνα της! Ληστός! Πες κι εσύ, ρε, λίγο να με... Να. Ελένη, δεν ξέρει τι να κάνει. Τώρα φωνάζουν ληστές, ληστές. Έλα, ρε, κάνε, ρε. Προσπαθώ να αποδράσω λίγο. Εγώ προσπαθώ να σωθώ. Το ξέρω. Έλα, βάλ το εκεί τη βόμβα. Έρχομαι για βοήθεια. Μα δεν μας νοιάζει καν, εσύ. Πώς? Όχι, δεν θέλω να σε πατήσω και καλιά, όχι, ευχαριστώ. Ξέρουμε τι. Όχι, δεν θέλω. Όχι, δεν θέλω εκεί η βόμβα. Μία τράπεζα υπάρχει. Έρχεται βοήθεια. Εγώ δεν χρειάζεται. Εγώ μπήκα σε ένα κρυφό μέρος. Έχω θερατικά να μπει. Και μπορώ από εδώ. Έλα, αφού θέλω το. Έλεος. Κατευθείαν τη Λίλα θυμήθηκες κι εσύ. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Ωραία, πάω από την πόρτα. Θα μου πάρει ένα δρόμο. Έλα τώρα, καλό μου κι εσύ.
Συγγνώμη κυρία μου, αλλά θα ήρθε η ώρα να σας κλέψω τα λεφτά σας. Μόλις τα κλέψα με βγάλει και τον μπαν. Φύγα αυτό στο σπίτι μου. Νίκη, ωραία. Κλέψαμε άλλα 2 σπίτια. Βασικά πήγαμε το άλλο να το κλέψουμε. Αλλά μου είχαν πάλι τον μπαν. Όχι αυτό. Αυτόν του καράφλα. Νίκη, Νίκη. Να σε μπερδεύω με μια φίλη μου, Νίκη. Μήπως πως έχουμε βίντεο. Ναι, τώρα μόλις το άνοιξα. Ναι, εγώ τι. Πού είσαι εσύ? Εσύ που είσαι. Εσύ πού είσαι? Στον πάνε. Τώρα νομίζω. Έλα κι άλλος για το μάθο. Στο φάνηκε. Είναι αυτός. Τι σου έκανε αυτός? Τι σου έκανε αυτός ο άνθρωπος? Η Σλατίνα I'm έκανε. coming. Σλατίνα. Αχ, καλά. Φύγετε slices. Πρέπει να βρω και καμία slice στον Dresden Fresh. Όχι. Πρέπει να κλέψουμε όλες τις τράπεζες. Ωραία, μετά μπορούμε να πάμε προς την... Ναι. I love you! Παιδιά, βοήθεια. Θα κάνουμε 2 βίντεο. Μαζί 2 βίντεο. 3. Δηλαδή θα παίξουμε τώρα αυτό. 3, μετά όχι το στήπες. Πώς λέγεται, MMD. Καλά, θα παίξουμε σε ένα βίντεο. Είπαμε να κάνουμε στο Brookhaven. Όχι και Dresden Fresh και με. Ωραία. Μετά θα μετακομίσουμε Dresden Fresh χωρίς χρόνο. Ναι, για να κάνουμε πριγκίψεις. Ωραία. Βρήκες και άνθρωπο. Άντε! Άντε, πού είσαι? Έλα, δεν μπορώ να σε βρω. Πού πήγε? Στο νούμερο 23 σπίτι. Εγώ βρέθηκα στο νούμερο 33 σπίτι. Στο σπίτι σου. Τώρα ξαναέρχομαι πάλι. Ωραία βίντεο λένε κάνουμε που είπα. Όπα μια μαγκιόρα με τσεκούρι να πούμε πάει να φυλάσει μια μπέικεν. Μπέικεν σε μπέικεν. Όχι. Πάτε. Πάει να μαχαιρώσει. Μαχαιρός. Παιδιά, σταματάμε λίγο εδώ το βίντεο. Όποιος θέλει να με κάνει friends στο Roblox, να γράψει Ειρηνούλης, θα με βρει. Και όποιος θέλει το Roblox Capybara, θα γράψει Queen. Θα γράψει και θα τη βρει, μάλλον. Είναι μία με Hello Kitty. Τι χειροκίνη. Hello Kitty μπλούζα εννοώ. Και κάτι ξανθά μαλλιά. Και κάτι ξανθά μαλλιάδες και θα σε βρουν. Ωραία, πάμε πίσω στο βίντεο. Άντε, πού είσαι, Μπέλα? Ναι, εγώ είμαι εκεί. Πού, στο νούμερο 23. 24. Να είμαι κι εγώ. Άντε, 10 χρόνια. Τώρα πάμε σε άλλο νούμερο. Είχα βρει ένα σπίτι. Πριν, όχι. Να, είναι Νίκος Φου, αλλά το έχει γράψει για Queen. Έλα, τον προηγούμενο. Να, πήγα σπίτι 11. Εκεί υπάρχει μία. Μία πλούσια πόλη. Μία στο 11. Καλά, δεν ακούει καλά το Roblox Capybara. Ελένη, νόμιζα επειδή είπες πλούσια. Α, βρήκα κι άλλο. 11 πρέπει. 11. Όχι, Νίκη. Μας βρήκε. Μας βρήκε το κακό. Τι είναι? Εμείς κόβουμε βολτίτσα. Ναι, έλα, εμείς κόβουμε βολτίτσες. Πού πήγαινε το Πήγε. κρεβάτι μου? Το κρεβάτι σου. Εντάξει. Κάτσε. Δεν ξέρω καν. Αυτό μου δεν είναι μαζί μας. Κάτσε τώρα. Έλένη, πότε πρόλαβες και μπήκες? Γιατί σε λέω, Ελένη, δεν μπορώ να καταλάβω. Φύγε αυτό το μυαλό μου. Φύγε. Ελένη, κρατάω φίλους. Γιατί σε Όχι. Τη βρήκα, ωραία. Τώρα δεν με βλέπουν σκοτάδι κιόλας. Με κυνηγάει. Φυλάκι να χοροπηδάει, έχω έτοιμο το κρεβάτι να έρθει. Ωραία. Να πάρω τα λεφτά, όχι. Έλα, σου έχω έτοιμο κρεβάτι κάτω. Από πάνω φύγε. Φύγε, Roblox Helen. Φύγε. Πάμε γρήγορα. Μάνι. Ελένη, πες από το κρεβάτι. Εντάξει, το ίδιο είναι. Φύγε, Νίκη. Πήραμε τα λεφτά. Νίκη, τρέχα. Πάμε στο άλλο. Έχει κάποιο άλλο σπίτι? Μπα. Όπα, τι γίνεται απέναντι. Τι γίνεται?
Κοίτα λίγο. Πού? Πού απέναντι? Αχ, πάρτι, πάμε. Βγήκε έξω μόλις. Αυτή είναι αυτή που θα καλέσει την αστυνομία. Πάει να μας ψάξει, Ελένη, τρέχα. Σβήστε το. Roblox καπιμπάρα, έλα πίσω! Μόλις το κανονικό. Είσαι τυχερή. Roblox καπιμπάρα, έλα πίσω! Ελένη, σβήστε το βίντεο, σου λέω Ελένη. Και αφού δεν με λένε Ελένη. Αφού σε λέω. Παιδιά, το Roblox καπιμπάρα νομίζω πως είναι κουφό και δεν έχετε. Θα πάμε μαζί να φωνάξουμε. 1, 2, 3. Roblox καπιμπάρα! Έλα, δεν βλέπεις τυφλώσε. Ωραία, τη φωνάξαμε. Αντίο παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Bye! Μη δεν ακούστηκες. Πες γεια και εσύ γεια. Γεια. Πες! Γεια! Άιντε. Παιδιά, αν θέλετε και πάρετε 2. Και με το Roblox καπιμπάρα, αν θέλετε, πείτε μου στο σχόλιο. Bye! Σχόλια. Καταρχήν δεν φαίνομαι καν. Παιδιά, δείτε λίγο. Σχολεία, no. Σχολείο. Στα αλήθεια. Τι είπα και πάρτε 2. Ωραία. Γιατί φοβάμαι. Πείτε. Μια χαρά είναι το σχολείο, μια χαρά παιδιά. Σταμάτα. Κυρίως αφήνει 2 ώρες. Σταμάτα γραφική. Νορβηγία. Νορβηγία, αυτό δεν είναι εγώ. Πήγε. Ωραία, Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εντάξει, πολύ ήταν.